συμφερόντων των μεγάλων δυνάμεων δεν θα παραμείνει απλώς συγκυριακή. Γιάννο, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα από τις Βρυξέλλες. Είναι πρόδειλο ότι είναι θετική όλες αυτές οι ενέργειες, οι συμμαχίες τις οποίες προβαίνει η Κυπριακή κυβέρνηση και ειδικότερα η επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών, του κ. Χριστοδουλίδη, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Όμως, αυτά όλα θα πρέπει να ενταχθούν σε μια στρατηγική για να μην μείνουν συγκυριακά, διότι εν τέλει ενδεχομένως να εξελιχθούν σε ένα πυροτέχνημα. Δηλαδή, εφόσον δεν δεθούν τα συμφέροντα τα δικά μας μαζί με αυτά των Ηνωμένων Πολιτειών της Γαλλίας, εφόσον εμείς δεν έχουμε προχωρήσει στον καταρτισμό, στη συγκρότηση αξιόπιστων δυνάμεων, θα υπάρχουν σοβαρά κενά ως προς την υλοποίηση. Συνεπώς, η στρατηγική η οποία θα πρέπει να ακολουθεί δεν μπορεί να είναι υφιστάμενη και μπορώ να σας αναφέρω ένα απλό παράδειγμα. Εάν δει κάποιος τα έγγραφα τα οποία μοίρασε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Εθνικό Συμβούλιο, θα διαπιστώσει ότι στο θέμα της ΑΟΣ, η λήψη των αποφάσεων και της οριοθέτησης της ΑΟΣ θα λαμβάνεται με ειδική πλειοψηφία, δηλαδή στην ουσία με μια έμμεση μορφής βέτο. Εάν λάβουμε υπόψη ότι η Τουρκία δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία και ότι αν υπάρξει λύση υπό το πλαίσιο των υφιστάμενων συνομιλιών, τότε η Τουρκία θα θέλει να θέσει επανακαθορισμό της υφιστάμενης ΑΟΣ, με αποτέλεσμα να ξανανοίξουν οι συμφωνίες μαζί με το Ισραήλ και με την Αίγυπτο. Συνεπώς, ο στόχος θα πρέπει να μείνει η Κυπριακή Δημοκρατία και η επανενσωμάτωσή της αντί της Ομοσπονδίας. Και επί τούτου υπάρχουν αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες τονίζουν τόσο από το 21 Σεπτεμβρίου, έτσι, ότι η Τουρκία είναι υποχρεωμένη, προσέξτε, είτε για ειδική σχέση είτε για πλήρη ένταξη, να αναγνωρίσει το ενιαίο κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας και όχι το Ομόσπονδο, εφόσον αυτό εντάχθηκε επί τη βάση του Πρωτοκόλλου 10. Άρα συγκροτημένη στρατηγική με στόχους για να μην παραμείνουν πυροτεχνήματα και για να μην αλλάξουν οι ΑΟΣ σε μια υποσυζήτηση λύση. Διαβάστε, μάλιστα, τι λένε και τα έγγραφα που έχει μοιράσει ο πρόεδρος. Μάλιστα, σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννο Χαραλαμπίδη. Καλό σου βράδυ.